Δεν υπήρχε ούτε δευτερόλεπτο που μπορούσα να αντιδράσω. Είναι δηλαδή από τις περιπτώσεις που σπάνια μπορεί να σημούν. Δεν έχω τρακάρει από αυτοκίνητο αυτά και μου την έκανε αδέσποτο. Δεν μπορώ να πω ότι φταίει το ζώο, προς Θεού, αλλά έγινε ό,τι έγινε. Τα αγαπάω τα ζώα. Τις εφιαλτικές στιγμές που έζησε τη στιγμή που του πετάχτηκε στο δρόμο αδέσποτο σκυλί, περιέγραψε στον τηλεοπτικό φακό διανομέα σε κατάστημα εστίασης στο Ηράκλειο. Και καθώς πήγαινα με μια σταθερή ταχύτητα, δεν μπορώ να πω ότι έτρεχα, διότι πιο πριν υπάρχουν άλλα δύο κυκλικά, οπότε δεν μπορείς να αναπτύξεις ταχύτητα, θέλοντας και μη. Πετάχτηκε ένα δέσποτο, το οποίο από ό,τι άκουσα κυνηγούσε κάποιον άλλο σκύλο. Πετάχτηκε την ώρα που περνούσε μπροστά μου, βρήκε ένα άνοιγμα μέσα από το αυτοκίνητα και πέρασε. Δυστυχώς δεν μπόρεσα να αντιδράσω, ούτε να το αποφύγω και έγινε το μοιραίο. Σοκαρισμένος ο νεαρός δεν πρόλαβε όπως είπε να αντιδράσει, ενώ σύρθηκε στο δόστρωμα αρκετά μέτρα παρακάτω. Έπαθα κάκωση, μου είπαν οι γιατροί ότι θα κάτσω γύρω στις 18 μέρες σπίτι. Φανταστείτε ότι με είδε να φεύγω από το μηχανάκι να σέρνομαι. Δηλαδή να λέω πάλι καλά που δεν ήταν τίποτα χειρότερο. Και δεν περνούσε και κάποιο αυτοκίνητο από πίσω, όπως μου είπαν, γιατί. Εάν περνούσε και αυτοκίνητο από πίσω. Υπήρχε μεγάλη πιθανότητα να είχα χτυπήσει πολύ σοβαρά. Ευτυχώς φορούσα κράνος, όπως πάντα. Φορούσα και ένα μπουφάν το οποίο πραγματικά μπορώ να πω ότι μέσωσε. Στο συγκεκριμένο δρόμο έχουν μπει τα φώτα, αλλά ανάβουν μέχρι ένα συγκεκριμένο σημείο στην πλαστήρα. Το ατύχημα σημειώθηκε το απόγευμα του Σαββάτου επί της λεωφόρου πλαστήρα, με τον ίδιο να τραυματίζεται στο πόδι, ενώ το προηγούμενο βράδυ στάθηκε τυχερός από γάτα. Την ίδια μέρα το πρωί συζητούσα μαζί με έναν άλλον διανομέα για τα αδέσποτα και ένα βράδυ νωρίτερα, την Παρασκευή το βράδυ, γλίτωσα από σταθεία από μια γάτα. Την επόμενη μέρα την παθαίνω από σκύλο. Δηλαδή είναι. Μάλιστα. Είναι ασταθερή τύχη. Και στο παρελθόν ο Ντελιβεράς έχει κινδυνεύσει από αδέσποτα με επιθετική συμπεριφορά σε άλλα σημεία του Ηρακλείου. Στην περιοχή του Παγκριτίου, που με έχει δαγκώσει πάλι στο αριστερό πόδι, που έχω παρατηρήσει πάρα πολύ συνήθως στο Παγκρίτιο. Έχω παρατηρήσει αυτό το περιστατικό να σημαίνει πάρα πολύ, χωρίς να προκαλέσει καθόλου. Απλά πας για τη δουλειά σου και δεν ξέρεις αν να επιστρέψεις. Στην κυριολεξία. Όπως και στην περιοχή του Άι Γιάννη στην Γνωσού.